Στην πολύ καλή ομάδα που έχουμε εμείς και θα εξηγήσω. Παίζαμε με μία από τις καλύτερες ομάδες που έχουμε παίξει μέχρι τώρα. Είναι γνωστό, με πολύ έμπειρο και εξαιρετικό προπονητή και με παίχτες αρκετά καλούς. Όμως η ποιότητα της ομάδας μας είναι τέτοια, ειδικά μας στο γήπεδό μας, που αναγκάζει τους αντιπάλους να νιώθουν λίγο, να λίγο πιο κάτω από εμάς. Τουλάχιστον μέχρι τώρα. Σε σχέση με το παιχνίδι του κυπέλου, είδατε η ομάδα να μην επηρεάζει τελικά από το αρνητικό αποτέλεσμα και πού πιστεύετε οφείλεται? Οφείλεται στο ότι είμαστε προσιλωμένοι στο στόχο μας. Η ομάδα δεν επηρεάστηκε, παρότι βρεθήκαμε κιόλας να χάνουμε και ένα 0 αρκετά νωρίς, όμως η ποιότητα της ομάδας, η προσήλωση στο στόχο και η καλή δουλειά που έχει γίνει μαζί με την ποιότητα των ποδοσφαιριστών έφεραν το αποτέλεσμα αυτό που είδατε. Και μια κουβέντα για τη συνέχεια του πρωταθλήματος από εδώ και πέρα. Η συνέχεια είναι ό,τι ήταν και τα προηγούμενα. Εμείς έχουμε βάλει ένα στόχο από την αρχή. Είχαμε 2, βγήκαμε έξω από τον πρώτο την Τετάρτη, δικαιολογημένα. Τώρα λοιπόν θα προσπαθήσουμε να τελειώσει το πρωτάθλημα και να είμαστε ψηλά σε βαθμολογία. Θα δούμε στο τέλος σε ποια θέση θα έχουμε τερματίσει και τι θα έχουμε κάνει. Και για τον κόσμο της Βάρης που γέμισε για ακόμη μια φορά το γήπεδο. Ζητάμε τον κόσμο να έρθει ακόμα πιο κοντά στην ομάδα, γιατί γίνεται μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Φαίνεται, την αναγνωρίζουν οι αντίπαλοι, τη βλέπουμε κι εμείς, νιώθουμε κι εμείς πάρα πολύ καλά. Γιατί ένα σωστό μυστικό σημείο δεν είναι όταν νιώθουν αυτοί οι οποίοι συμμετέχουν, οι ποδοσφαιριστές, εμείς το προπονητικό team και οι άνθρωποι που είναι μαζί μας, ότι η ομάδα είναι καλή. Και αυτό το εισπράττουμε και το ευχαριστιόμαστε το παιχνίδι, ακόμα και αν θα μας έρθουν και κάποια άτυπα αποτελέσματα. Όμως, όταν ευχαριστήσετε το παιχνίδι, το ποδόσφαιρο, το παιχνίδι. Καλό είναι να έρθουν και κάποιοι άλλοι να γίνουμε περισσότεροι αυτοί που ευχαριστούμαστε από εδώ. Τουλάχιστον στο γήπεδο μας.